δυσκολίες των περιθαλπόντων, για τις δυσκολίες των περιθαλπόντων ασθενών με άνοια. Οι δυσκολίες που αντιμετωπίζουν τα άτομα με άνοια αφορούν διάφορες δραστηριότητες της καθημερινής ζωής, τις οποίες μοιράζονται και καλούνται να αντιμετωπίσουν τα άτομα που έχουν αναλάβει τη φροντίδα τους. Λόγω του ότι η άνοια είναι μια επιφυλιστική νόσος, ο βαθμός εξάρτησης του ασθενούς από τον περιθάλποντα αυξάνεται καθώς περνάει ο καιρός. Ο ασθενής χάνει την ικανότητά του να αυτοεξυπηρετείται με αποτέλεσμα να χρειάζεται συνεχή παρακολούθηση. Τα καθήκοντα του περιθάλποντα ως προς την καθημερινή φροντίδα του ασθενούς είναι η παροχή συναισθηματικής στήριξης και η πρακτική βοήθεια, παράδειγμα οικιακές και εξωτερικές δουλειές, και η βοήθεια στην προσωπική φροντίδα του ασθενούς, παραδείγματος χάρη λούσιμο, ντύσιμο. Επίσης, οι περιθάλποντες καλούνται να λάβουν εκείνοι αποφάσεις για όλα τα θέματα που αφορούν τον ασθενή, από τα λιγότερα ως τα περισσότερο σημαντικά. Τέλος, είναι υπεύθυνοι για τη διαχείριση των οικονομικών, καθώς ο ασθενής χάνει την ικανότητά του να εκτελεί οικονομικές συναλλαγές. Δεν είναι λίγες οι περιπτώσεις που οι περιθάλποντες χρειάζεται να συνεισφέρουν και άμεσα στην οικονομική κατάσταση του ασθενούς, προκειμένου να καλυφθούν τα έξοδα της περίθαλψής του. Οι παραπάνω δυσκολίες που φέρει ο περιθάλποντας, ο ρόλος του περιθάλποντα, έχουν επίπτωση στη συναισθηματική κατάσταση και τη σωματική του υγεία, με αποτέλεσμα πολλές φορές να μην μπορεί να διαχειριστεί την κατάσταση. Χρειάζεται λοιπόν ενημέρωση για την καλύτερη παροχή φροντίδας στους ασθενείς και την καλύτερη ποιότητα ζωής των περιθαλπόντων, καθώς έχει βρεθεί ότι η έλλειψη ενημέρωσης συνδέεται με συναισθήματα ενοχής, μοναξιάς και απομόνωσης. Οι ενημερωμένοι περιθάλποντες έχουν συνήθως μειωμένες προσδοκίες από τις ικανότητες των ασθενών και αισθάνονται περισσότερη αυτοπεποίθηση. Η αύξηση της γνώσης των περιθαλπόντων συνεπάγεται την αποδοχή της νόσου, την κατανόηση της συμπεριφοράς του ασθενούς, την καθυστέρηση της ιδρυματοποίησης και την ψυχική ισορροπία του περιθάλποντα. Να πούμε τώρα κάποιους τρόπους για να βελτιώσουμε την επικοινωνία με τον ασθενή. Κάποιες ιδέες πώς μπορούμε να απαντάμε, να ρωτάμε στον ασθενή έτσι ώστε να βελτιώσουμε την επικοινωνία. Η άνοια κάνει τον συγγενή μας να καταλαβαίνει και να γίνεται αντιληπτός με δυσκολία. Αυτό μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα και στους δύο. Πρέπει να θυμόμαστε ότι τα προβλήματα αυτά δεν είναι λάθος του αγαπημένου μας προσώπου, αλλά ότι οφείλονται στην νόσο. Ένας τρόπος για να βελτιώσουμε την επικοινωνία με τον ασθενή είναι να διατηρούμε την απλότητα του λόγου, στο λόγο μας. Ο καλύτερος τρόπος για να συζητήσουμε με τον συγγενή είναι να χρησιμοποιούμε απλές λέξεις και σύντομες προτάσεις. Βεβαιωνόμαστε ότι μας προσέχει όταν μιλάμε, ασχολούμαστε με ένα θέμα κάθε φορά, χρησιμοποιούμε ευγενικό, θετικό τόνο στη φωνή μας, μεγάλη σημασία έχει και ο σωστός χρόνος. Αν δώσουμε πληροφορίες στον ασθενή για δραστηριότητες που απέχουν πολλές ώρες, απλώς θα χάσουμε χρόνο και ενέργεια. Έτσι λοιπόν, ένα παράδειγμα για να το καταλάβουμε είναι, αντί να πούμε «κάνει κρύο έξω, φόρεσε το παλτό και το καπέλο σου», που είναι 3 πληροφορίες μαζί, μπορούμε να πούμε «σε παρακαλώ, φόρεσε το παλτό σου» και όταν το έχει κάνει, τότε να πούμε «τώρα φόρεσε και το καπέλο σου». Λοιπόν, άλλος τρόπος για να βελτιώσουμε την επικοινωνία είναι να χρησιμοποιούμε τον περισπασμό, να το αποσπούμε δηλαδή την προσοχή. Ο συγγενής μας μπορεί να προσπαθήσει να κάνει πράγματα που δεν είναι σωστά και ασφαλή. Σε τέτοιες περιπτώσεις, μια καλή τακτική είναι να αποσπάσουμε την προσοχή του. Προσπαθούμε να τον κάνουμε να στρέψει το ενδιαφέρον του σε κάτι νέο. Έτσι μπορεί να ξεχάσει τι έκανε αρχικά. Ένα παράδειγμα πάλι για να το καταλάβουμε είναι, αντί να πούμε «τι κάνεις, δεν μπορείς να βγεις τώρα έξω», μπορούμε να πούμε κάτι άσχετο. Ας πούμε, «μπορείς να με βοηθήσεις με το δείπνο, σε παρακαλώ, εφόσον εκείνη την ώρα στρώνουμε το τραπέζι για να φάμε». Λοιπόν, άλλος τρόπος για να βελτιώσουμε την επικοινωνία είναι να είμαστε υπομονετικοί. Τα άτομα με άνοια συχνά χάνουν την πρόσφατη μνήμη τους. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να κάνουν την ίδια ερώτηση ξανά και ξανά. Αν και αυτό μπορεί να είναι εκνευριστικό, προσπαθούμε όσο μπορούμε να είμαστε ήρεμοι. Προσπαθούμε να αλλάξουμε θέμα ή να μεταφέρουμε το ενδιαφέρον του συγγενή μας σε κάποια άλλη ασχολία. Ή προσπαθούμε να καταλάβουμε γιατί ρωτάει τη συγκεκριμένη ερώτηση. Για παράδειγμα, ο συγγενής μας μπορεί να ανησυχεί ότι θα χάσει κάποιο ραντεβού. Αντί να πούμε, στο έχω ήδη πει, έτσι με εκνευριστικό ύφος κιόλας, το ραντεβού είναι στις 2, μπορούμε απλά να πούμε, μην ανησυχείς, θα έρθω μαζί σου. Άλλος
τρόπος για τη βελτίωση της επικοινωνίας είναι να δοκιμάσουμε δηλώσεις, όχι ερωτήσεις. Ο συγγενής μας μπορεί να μην θέλει να κάνει συγκεκριμένες δραστηριότητες. Συνήθως άτομα με άνοια που θέλουν να κάνουν μπάνιο, παραμελούν την προσωπική τους υγιεινή. Έτσι λοιπόν, αντί να μαλώσουμε με τον μαλώσιμο που δεν θέλει να κάνει μπάνιο, αναφέρουμε την απέτηση ως δήλωση και όχι ως ερώτηση. Δηλαδή, μπορούμε επίσης να χρησιμοποιούμε την πετσέτα του. Εκείνη την ώρα δηλαδή θέλει να κάνει μπάνιο. Και αντί να πούμε θέλεις να κάνεις ένα μπάνιο, δηλαδή αντί να τον ρωτήσουμε, μπορούμε απλά να πούμε είναι ώρα για το μπάνιο σου. Άσε με να σε βοηθήσω να ετοιμαστείς. Θα το δεχτεί έτσι καλύτερα από το να του δώσουμε την επιλογή του ότι μπορεί και να αρνηθεί. Άλλος τρόπος για να βελτιώσουμε την επικοινωνία είναι να αποφύγουμε διαπληκτισμούς σχετικά με την πραγματικότητα. Τα άτομα με άνοια δεν μπορούν να ξεχωρίσουν το παρελθόν από το παρόν. Εάν συμβαίνει αυτό, δεν επιμένουμε στη δική μας άποψη για την πραγματικότητα. Είναι καλύτερα να αλλάξουμε θέμα ώστε να αποφύγουμε την προσθήκη στρες. Πρέπει επίσης να αποφεύγουμε να χρησιμοποιούμε σκληρές λέξεις ή χειρονομίες τιμού. Μπορεί να μην μας καταλαβαίνει, όμως μπορεί να στεναχωρηθεί από τις ενδείξεις των συναισθημάτων μας. Ακόμα και όταν οι συγγενείς μας εκνευριστεί πολύ, προσπαθούμε να είμαστε ήρεμοι. Προσπαθούμε να κατευθύνουμε την προσοχή του σε μια άλλη δραστηριότητα. Έτσι λοιπόν, αντί να πούμε δεν μπορείς να του τηλεφωνήσεις, έχει πεθάνει εδώ και χρόνια, μπορούμε απλά να πούμε έλα να δούμε κάποιες φωτογραφίες. Αυτοί ήταν κάποιοι τρόποι για να δούμε πώς μπορούμε να βελτιώσουμε την επικοινωνία με τον άρρωστο. Τώρα, να πούμε κάποιες χρήσιμες συμβουλές για τη φροντίδα των ατόμων, κάποιες γενικές συμβουλές για τη φροντίδα ατόμων που πάσχουν από άνοια. Να πούμε ότι βάση της σχέσης με τον ασθενή αποτελεί ο σεβασμός και αγάπη για τον ασθενή και η αποδοχή του ατόμου αυτού με την ασθένειά του. Αν δεν επικοινωνήσουμε συναισθηματικά, δεν θα καταφέρουμε να μπούμε στον εσωτερικό κόσμο της αντίληψης και της συμπεριφοράς του ασθενή, να κατανοήσουμε τα συναισθήματά του. Αν μειώσουμε τις προσπάθειές μας να καταλάβουμε, υπάρχει κίνδυνος να αρχίσουμε να αντιμετωπίζουμε τα άτομα με άνοια ως αντικείμενα φροντίδας και όχι ως πρόσωπα. Ωστόσο, υπάρχουν και όρια. Δεν μπορεί να τα καταλαβαίνουμε όλα και δεν υπάρχει μια θεωρία κατάλληλη για κάθε παρεκτροπή της συμπεριφοράς. Χρειάζεται να δημιουργήσουμε μια σταθερή καθημερινή ρουτίνα με μικρές τελετουργίες, από το κλείσιμο των χεριών, την ετοιμασία του φαγητού και το καθάρισμα, ώστε να προσευχόμαστε πριν από τον ύπνο. Επίσης, χρειάζεται να ενεργοποιούμε τον ασθενή στο πλαίσιο της ρουτίνας του, χωρίς να έχουμε υπερβολικά μικρές ή μεγάλες απαιτήσεις. Πρέπει να χρησιμοποιούμε τις ικανότητες που διαθέτει ο ασθενής. Η σωματική επαφή, το άγγιγμα των χεριών, οι χειρονομίες και οι ματιές, τα σφιχτά αγκαλιάσματα, η εξωτερήκευση των συναισθημάτων μας δημιουργούν μια ζεστή αίσθηση ασφάλειας και καθησυχάζουν τον ασθενή. Χρειάζεται ακόμα να προσπαθήσουμε να μεταδώσουμε στον ασθενή ηρεμία, να επιτρέψουμε ασυνήθιστες συμπεριφορές, να φανούμε πιο ανεκτικοί στην παράξενη συμπεριφορά και να φροντίσουμε να μην θέσει τον εαυτό του σε κίνδυνο ο συγγενής μας. Πρέπει να βρούμε επίσης, ως περιθάλπτοντες, να βρούμε τρόπους εκτόνωσης και ανακούφισης. Να ασχοληθούμε με το σώμα μας, τις σχέσεις και τα ενδιαφέροντά μας και να ζητήσουμε εξωτερική βοήθεια εγκαίρως. Όσο νωρίτερα πάρουμε βοήθεια, για τόσο περισσότερο καιρό θα μπορούμε να φροντίσουμε ένα τέτοιο άτομο. Τελειώνοντας, να πούμε ότι τα αγαπημένα πρόσωπα που φροντίζουν τον άρρωστο παλεύουν με αισθήματα ενοχής, στεναχώριας, θυμού και εξάντλησης, καθώς παρακολουθούν την βαθμιαία αποδιοργάνωση του μέλους της οικογένειάς τους. Ένα συχνό πρόβλημα που παρουσιάζεται σε όσους φροντίζουν τους ασθενείς είναι ότι θυσιάζουν την εξυπηρέτηση των δικών τους αναγκών. Οι επαγγελματίες υγείας μπορούν να βοηθήσουν τα άτομα που έχουν αναλάβει τη φροντίδα των ασθενών να καταλάβουν την πολύπλοκη ανάπτυξη των συναισθημάτων τους, να βοηθήσουν να κατανοηθούν και να δώσουν τον χώρο να εκφραστούν αυτά τα συναισθήματα. Σας ευχαριστώ πολύ.